πρόλογο του 21. Η αρχή του πριν από την αρχή. Πολέμησαν μικρά παιδιά, γυναίκες και κορίτσια. Που πολεμάει η Τζαβέλαινα με το παιδί στον κόρφο. Τώρα να ειδεί στον πόλεμο τα κλέφτικα του φέκια. Πώς πολεμούν οι κλεφτουριά και αυτοί οι κακοσουλιώτες. Και όταν το Σούλι λύγησε από την πείνα και έφτασε στο τέλος, ο καλόγερος Σαμουήλ βάζει φωτιά στην πορταποθήκη. Ταράχτηκε όλος ο ντουνιάς. Βουνά ξεριζωθήκαν. Και τα χορτάκια αυτά της γης και εκείνα μαραθήκαν. Το Σούλι και προσκύνησε. Κι αν τούρκεψε η κιάφα. Οι δεσποφέτες λιάπηδες δεν έκανε, δεν κάνει. Δαυλή στο χέρι άρπαξε, κόρες και νύφες κράζει. Σκλάβες Τούρκων μη ζήσουμε. Παιδιά, μαζί μελάτε. Και τα φουσέκια ανάψανε. Κι όλες φωτιά γεννήκαν. Και ακολουθάει στο ζάλογο ο χορός του θανάτου. Έχε για καημένε κόσμε. Έχε για γλυκιά ζωή. Έχετε για βρυσούλες, λόγοι, βουνά, ραχούλες. Πριν από το δοξασμένο 21, πριν από τα δοξασμένα παλικάρια, αλλά και τα μαρτυρικά γεγονότα του 21, ήταν λοιπόν οι Σουλιώτες, οι περήφανοι Σουλιώτες. Ήταν κι άλλοι, πρόσωπα λιγότερο γνωστά, γενναίοι κλέφτες που προετοίμασαν το μεγάλο σηκωμό. Στα 1807, το παλικάριο Κατσατόμους, αετός της Ρούμπελης, το γιοντάρι της κλεφτουριάς, βρίσκει μαρτυρικό θάνατο από τον Αλή Πασά τον Ιωαννίνου. Και πεθαίνει με το τραγούδι στα χείλια. Τι πάτε, τελεκάτε με σκυλιά, βρε. Το Κατσατόμι δεν τον τρομάζει Αλή Πασά. Φωτιά σφυρίκια μόνη. Μικρός Αντώνης ήταν ασθενικός και αδύνατος και έδειχνε πως θα γινόταν. Αν μεγάλωνε βέβαια σε εκείνους τους δύσκολους καιρούς, ένας μικρός Γι' αυτό. Εκαθευτικός άντρας. Και έτσι πραγματικά έγινε. Μόνο που τη δύναμη που του έλειπε από το σώμα την είχε, και πολύ μεγαλύτερη μάλιστα, στην καρδιά και στο μυαλό. Να, θέλω να πάω με τους κλέφτες και τους αρματολούς, ρε μάνα. Μα είσαι αδύνατος και θα αρρωστήσεις, Αντώνη μου, μην πας. Θα πεθάνω, μα δεν πάω, σου λέω. Θα πεθάνω. Κάτσε, Αντώνη μου, να δυναμώσεις πρώτα. Κάτσε, Αντώνη μου, μην πας. Σε παρακαλώ. Αυτό το κατσαντώνι που η καημένη μάνα θα το είπε χιλιάδες φορές για να κρατήσει κοντά της το φιλάστερα πρωτογιό της, είναι εκείνο που άλλαξε το όνομά του από Αντώνη σε Κατσαντώνη. Όσοι το χάκιον χέρι, βαρύ του φόβες θάμουν. Ζυμός δουλεία σας έκωση, θέλει αρετή και τόλμη η ελευθερία. Τρεις απλοί άνθρωποι καταλαβαίνουν πως η ελευθερία δεν χαρίζεται, μα καταχτιέται. Αποφασίζουν να ετοιμάσουν το σηκωμό και ιδρύουν στην Οδυσσό το 1816 τη φιλική εταιρεία. Είναι ο Σκουφάς, ο Τσακάλοφ, ο Ξάνθος. Να αρχίζει. Ο Αλέξανδρος Υψηλάρης το 22 Φλεβάρι του 1821 φτάνει στη Μοδοβλαχία. Η Επανάσταση ξεκίνησε. Και ένας τρελόπαπας, ο Παπαφλέσσας, ξεσηκώνει το μωριά και σε λίγο βροντάνε τα καριοφύλια της ελευθεριάς. Στην Καλαμάτα, στην Τρίπολη, στη Μάνη. Στην Αναμάνα ξαναζούν οι θερμοπύλες. Ζωντάνεψε η κλεφτουριά. Ζωντάνεψε τα αρματολίκη.
αυτός χαμογελούσε. Για δες καιρός που διάλεξε ο χάρος να με πάρει. Τώρα που ανθίζει τα φλαριά και βγάζει γη χορτάρι. Ο Αμπρούτσος υψώνει κάστρο Ελευθεριάς, το πλήθυνο χάρι της Γραβιάς. 132 τριωμένοι γίνονται σε αυτό, χορεύοντας και τραγουδώντας, όσα να πήγαιναν σε γλένη. Οι ραγιάδες, πληγέται το γέρο του Μοριά, προερχούνται την πολιτσά. Και οι νίκες έρχονται. Τα παλικάρια, αυτοί που έμειναν στην ιστορία με το όνομά τους. Οι πολλοί, οι ανώνυμοι, αγρότες, κλέφτες και κλεφτόπουλα αγωνίζονται. Το χέρι τους είναι κολλημένο στο τουφέκι. Το τουφέκι είναι η συνέχεια του χεριού τους. Το χέρι τους είναι η συνέχεια της ψυχής τους. Έχουν στα χείλη τους απονούν το θυμό και έχουν το καημό βαθιά στα μάτια τους. Σαν ένα αστέρι σε μια γούβα αλάτι. Φύσα, μαΐστρο δροσερέ, και η αέρα του πελάτου, να πας τα χαιρετίσματα στου δράμαλοι τη μάνα. Ζρούμελοι συμπέιδες, του δράμαλοι αγάδες, στο βεβενάκι κοίτονται, στο χώμα ξαπλωμένοι. Στρώμα έχουνε τη μαύρη γης, προσκέφαλοι λιθάρια, και για τα πανσκεπάσματα του φεγγαριού τη λάμψη. Και ένα πουλάκι πέρασε και το συχνό ρωτάνε. Πουλί, πώς πάει ο πόλεμος, το κλέφτικο του φέκι. Μπροστά πάει η κυταράς, πίσω ο κολοκοτρώνης και παραπίσω οι Έλληνες με τα σπαθιά στα χέρια. Όμως δεν είναι μόνο οι νίκες. Είναι πόλεμος και έχει αίμα, καταστροφή και οίκες. Την ξακουστεί τότε χείο, τη λήγουν οι φλόγες, την πνίγει το αίμα. Καίγεται η χείος όλη. Και όσοι σώζονται πρόσφυγες φεύγουν για άλλα νησιά και μέρη. Πρόσφυγες παντού. Αχ, και μετανάστες μια ζωή. Αχ, η ξένη πιάσε. Ανάθεμάς εξελιτιά και τρεις ανάθεμάς που πήρες το παιδάκι μου και το έκανες δικό σου. Σιγανά, σιγανά. Ανάθεμάς Και ένας κατάξερος βράχος, κατά μεσή στο Αιγαίο, υψώνει σίγουρα ελευθερίας. Με τα καράβια του αρμενίζει, βάζει φωτιές, μπουλώντας τα πλοία των Οθωμανών. Όμως, τα κάψαν οι Τούρκοι τα ψαρά και σφάξαν τους ανθρώπους. Και όσοι απομείνανε, πρόσφυγες ξανά. Στον ψαρών την ολόμο ράχη, περπατώντας η δόξα μονάχη. Μελετά τα λαμπρά παλικάρια και στην κόμη στεφάνι φορεί, καμωμένο από λίγα χορτάρια που είχαν μείνει στην έρημη γη. Πολύ ωραίος. Οι ραγιάδες δεν το βάζουν κάτω. Με συμφορές τους συνεχίζουν τον αγώνα. Στο Μέσα
λόγοι που είχε για τείχο σαν ένα φράχτη. Έτσι τον είδε ο Ιμπραήμ, ο Αιγύπτιος σύμμαχος, τον Οθωμανό, πολιορκουμένο από όλες τις δυνάμεις της Τουρκίας και της Αιγύπτου, γράφοντα θέματα έπος, ηρωισμού και ελευθεριάς. Ο Απρίλης με τον έρωτα χορεύουν και γελάνε. Κι όσα άνθια βγαίνουν και καρποί, τόσα άρματα σε κλειούνε. Μάγεμα η φύση, κι όνειρο στην ομορφιά και χάρη, η μαύρη πέτρα λόγχιση και το σπυρί χορτάει. Με 1000 βρύσες γίνεται, με 1000 γλώσσες κρέμει. Όποιος πεθαίνει σήμερα, 1000 φορές πεθαίνει. Και όπου είναι η φρίκη, δεν σκούζει σκυλί. Μια χούφτα χώμα να κρατώ και να σωθώ με εκείνο. Με εσάς να πέσω στο σπαθί και άποτε να μια πρώτη. Άκρα του τάφου σιωπή, στον κάπο βασιλεύει. Λαλή πουλί, σπέρνει σπυρί, η μάνα το ζηλεύει. Πάντα ανοιχτά, πάντα άγρυπνα τα μάτια της ψυχής μας. Η δύναμη σου πέλαγος, η θέληση μου βράχος. Είναι έτοιμοι στην άσπονδη πλημμύρα των αρμάτων, δρόμο να σχίσουν τα σπαθιά και ελεύθεροι να μείνουν. Εκεί θέμε τους αδελφούς, εδώ θέμε το χάρο. Οι λαοί συγκλονίζονται από τον αγώνα των Ελλήνων. Όμως οι κυβερνήσεις τους έχουν αντιαισθήματα, πηξίδα τους το συμφέρον και δεν βοηθούν τους ματωμένους ζωγιάτες. Όμως πολλοί άνθρωποι των γραμμάτων, των τεχνών, πλούσιοι και φτωχοί, βοηθάνε τους ξεσηκωμένους. Στέλνουν φάρμακα, τρόφιμα, χρήματα. Έρχονται και αυτοί και βοηθούν τους Ρωμιούς ενάντια στους Τούρκους. Ζωγραφίζουν τον πόνο μας, γράφουν για τα δεινά μας. Ο Λόρδος Μπύρον, ο Ουγκό, ο Τελακρουά, ο Σανταρόζα, ο Σέλι και άλλοι και άλλοι. Ας αφιερώσουμε σε αυτούς τους φιλέλληνες ένα τραγούδι, ένα χορό.